σχετικά με τη λειτουργία του κέντρου της Αθήνας από τις πορείες και τις διαδηλώσεις. Είπαμε με απόλυτη σαφήνεια στον Υπουργό ότι εμείς αναλαμβάνουμε την πολιτική ευθύνη των ογκωδών, των πολιτικέστατων, των μαχητικών αλλά ελληνικών διαδηλώσεων που ως ΓΕΣΕ και αδελφοί πραγματοποιούμε. Είπαμε επίσης ότι θέλουμε η πόλη να λειτουργεί, τα μαγαζιά να εργάζονται, οι εργαζόμενοι να έχουν δουλειά, γιατί ουδής είναι τρελός να διαδηλώνει αν δεν έχει προβλήματα. Χρειάζεται να υπάρχουν ρυθμίσεις, οι πολίτες, οι οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, οι ελεύθεροι δημοκρατικοί άνθρωποι γνωρίζουν και ξέρουν να αυτοπεριορίζονται. Ο νόμος και η τάξη δεν επιβάλλεται με διατάγματα. Ξέρω αν εντάσσεται στο γενικότερο σχεδιασμό της πυγμής, του νόμου και της τάξης. Αν συμβαίνει αυτό, νομίζω ότι η κυβέρνηση οδηγείται σε λάθος δρόμο. Εμείς, μαζί με τους άλλους φορείς της Αθήνας, της κοινωνίας δηλαδή των πολιτών, το Δήμο, το Εμπορικό Επιμελητήριο, τον Εμπορικό Σύλλογο, την οργάνωση για τη λειτουργία του κέντρου της Αθήνας, την οργάνωση των πολιτών, θέλουμε να συνεννοούμεθα, αλλά χωρίς την πυγμή και την οδηγέτηση από το κράτος και τις δυνάμεις της εκτελεστικής εξουσίας.